hostage, δηλαδή θα μας από όταν ξέρουν να παίζουν. Ο ένας ο hostage είναι εκεί πίσω στο long και ο άλλος είναι μέσα στο kitchen, στο paper. Αλλάζουν. Δεν ακούω τα στέλνω, αλλά δεν τα κοιτάξω. Ναι, εμείς φταίμε, άχρηστε. Εσύ είστε. Έρχεται στο long. Είναι στο long 2 άτομα. Ace με την τελευταία σφαίρα. Μαλάκα. Δες τα reports τώρα. Ναι, πρώτη φορά σε βλέπω το κάνεις αυτό και τελευταία. Και ελπίζω να ξύπνησες για το game.